Οι άνθρωποι χαμογελούν όχι επειδή η ζωή είναι καλή, αλλά επειδή έμαθαν πώς να επιβιώνουν από τον πόνο χωρίς να τον δείχνουν. Γελούν για να μην φανεί η θλίψη στα μάτια τους. Φαίνονται δυνατοί γιατί έχουν κουραστεί να εξηγούν τι περνούν. Αυτοί είναι οι άνθρωποι που δίνουν σιωπηλές μάχες κάθε μέρα. Σκουπίζουν τα δικά τους δάκρυα. Δίνουν οι ίδιοι δύναμη στον εαυτό τους όταν κανείς άλλος δεν το κάνει. Συνεχίζουν ακόμα και όταν μέσα τους καταραίουν. Κι όμως δείχνουν αγάπη. Συνεχίζουν να προσφέρουν ακόμα και όταν νιώθουν άδειγοι. Όχι επειδή η ζωή τους είναι τέλεια, αλλά επειδή έχουν κάνει ειρήνη με την καταιγίδα μέσα τους. Γι' αυτό, όταν βλέπεις κάποιον να χαμογελά, μην υποθέτεις πως είναι καλά. Καμιά φορά, οι πιο δυνατοί άνθρωποι είναι αυτοί που δεν λένε τίποτα, αλλά κουβαλούν τον πιο βαρύ πόνο. Και το να επιβιώνεις έτσι, αυτό δεν είναι αδυναμία, είναι η πιο αγνή μορφή δύναμης.